Η Βέρα άρπαξε από το ράφι τα κλειδιά του αυτοκινήτου. Στον μπρελόκα αναβόσβηνε ανήσυχα ένα μικρό εικονίδιο. Η μπαταρία τελειώνει. Μα τι ατυχία! Και μάλιστα σήμερα, που ήδη άργησε. Δεν γινόταν αλλιώς. Έπρεπε να την αλλάξει. Προσπάθησε να βγάλει το καπάκι, αλλά δεν άνοιγε. Χρειαζόταν μπαταρία και ένα μικρό κατσαβίδι για να το ανασηκώσει. Έτρεξε στο σαλόνι. Στο πάνω ράφι της βιβλιοθήκης υπήρχε ένα κουτί με όμικρον με τόνο, τι χρήσιμο. Συνήθως εκεί κρατούσαν και εφεδρικές μπαταρίες. Μόνο που τώρα δεν υπήρχαν. Η Βέρα έβρισε σιγανά, σφίγγοντας τα δόντια. Τι άλλο θα πάει στραβά? Αν αργούσε σήμερα, θα ήταν καταστροφή. Σήμερα στο γραφείο θα ερχόταν επιθεώρηση εργασίας. Και εκείνη, ως υπάλληλος του τμήματος προσωπικού, έπρεπε να είναι εκεί ακόμη πριν αρχίσει το ωράριο. Και τότε της ήρθε μια απλή ιδέα. Να κοιτάξει στο μπαλκόνι. Στο σιρτάρι του άντρα της, του Ντένις. Εκείνος είχε πάντα εργαλεία, κλειδιά, κάτι χαρτιά, διάφορα σιδερικά πράγματα που του χρειάζονταν μία φορά στα 100 χρόνια. Και, ναι, στο ίδιο σιρτάρι πρέπει να υπήρχαν και μπαταρίες. Σίγουρα υπήρχαν. Η Βέρα δεν ήξερε, γιατί δεν είχε ανοίξει ποτέ αυτό το παλιό κομοδίνο. Για ποιο λόγο να το ανοίξει? Άνοιξε την πόρτα του μπαλκονιού, τράβηξε απότομα το σιρτάρι τόσο απότομα, που βγήκε από τις ράγες. Το περιεχόμενο χύθηκε στο πάτωμα: εργαλεία, βιδάκια, σύρματα, μονοτική ταινία. Μπαταρίες. Καμία. Το είδε αμέσως. Αλλά είδε και κάτι άλλο. Ένα τετράδιο σχολικό, με μπλε πλαστικό εξώφυλλο. Ξεχώριζε υπερβολικά μέσα σε εκείνη τη σαβούρα. Η Βέρα το πήρε στα χέρια της και το ξεφύλισε γρήγορα. Ήταν γραμμένο. Σχεδόν μέχρι τη μέση. Τι ήταν αυτό? Σημειώσεις για δουλειά? Ημερολόγιο? Η πιο απλή λύση θα ήταν να το κλείσει. Να μην διαβάσει. Να μην μπλέξει. Να φύγει τρέχοντας, γιατί πλέον είχε αργήσει απελπιστικά. Και να διαβάζει τα πράγματα του άλλου δεν ήταν σωστό. Χι όμως. Η περιέργεια νίκησε. Η Βέρα αναστέναξε βαριά και άρχισε να διαβάζει. Στην πρώτη σελίδα υπήρχε μια λίστα, σε στήλη. Παιδικά πράγματα, μπουφάν, σκουφάκια, γάντια, σέτες ορούχων. Δίπλα σε κάθε είδος υπήρχε ποσότητα. Τουλάχιστον 2 τεμάχια. Παράξενο. Στην επόμενη σελίδα υπήρχε άλλη λίστα, δώρα για την πρωτοχρονιά. Πάλι παιδικά, λούτρινα, γλυκά, κούκλες, σιδηρόδρομος παιχνίδι. Οι ερωτήσεις στη Βέρα πλήθαιναν. Όλο το τετράδιο ήταν γεμάτο τέτοιες καταγραφές. Άλλοτε παιδικά ρούχα για την επόμενη σεζόν. Άλλοτε ιδέες για δώρα. Άλλοτε λίστες με φάρμακα. Σε κάποια σημεία υπήρχαν ημερομηνίες. Από τα γραφόμενα, ο Ντένις είχε αρχίσει να κρατά αυτό το τετράδιο περίπου πριν από 5 χρόνια. 5 χρόνια. Και η Βέρα ήταν παντρεμένη μαζί του μόνο 3. Δηλαδή οι πρώτες σημειώσεις ήταν πριν από το γάμο τους. Και υπήρχαν και τηλέφωνα. Παιδική οδοντιατρική. Κέντρο προετοιμασίας για σχολείο. Γυμνάσιο. Ιδιαίτερα μαθήματα. Όλα γύρω από παιδιά. Κάπου αλλού υπήρχαν λίστες για ταξίδι, μαγιό, σόρτς, σωσίβια γυλαίκα και μπρατσάκια, φάρμακα για πυρετό, εντερικές λοιμώξεις, καπέλα, πετσέτες. Και δίπλα καλοκαιρινές ημερομηνίες. Η Βέρα δεν μπορούσε να είναι απολύτως σίγουρη, αλλά ένιωσε ένα πνιγυρό σφίξιμο. Αυτές οι ημερομηνίες έμοιαζαν με τις επαγγελματικές αποστολές του Ντένις. Σχεδόν κάθε καλοκαίρι έφευγε για 2 εβδομάδες. Και πάντα κάπου κοντά στη θάλασσα. Η Βέρα τον είχε παρακαλέσει πολλές φορές να την πάρει μαζί. Να περάσουν λίγες μέρες οι δυο τους στην ακτή. Τι θα μπορούσε να είναι καλύτερο? Εκείνος πάντα αρνιόταν. Έλεγε πως είναι δουλειά, πως δεν θα έχει χρόνο ούτε να ανασάνει. Και κάθε φορά έμοιαζε ένοχος. Ή κάπως χαμένος. Η Βέρα δεν επέμενε. Δεν ήθελε να δείχνει ότι κολλάει. Τώρα όμως αυτό το τετράδιο φώναζε πως κάτι δεν πήγαινε καλά. Λίστες για παιδιά. Ταξίδια στη θάλασσα. Δώρα. Ρούχα. Για χρόνια. Σαν να υπήρχε μια άλλη ζωή. Μια μυστική ζωή. Και ο Ντένις, ο καλός, ανοιχτός, σχεδόν αφελής Ντένις, να έχει κρυμμένα πράγματα από τη γυναίκα του. Οι πιο πρόσφατες σημειώσεις ήταν ολοφάνερα φρέσκες.
γραμμένες πριν από 2 μέρες. Και πάλι, δώρα για τις γιορτές. Ένα τάμπλετ. Ένα προγραμματιζόμενο ρομπότ. Ένα σετ, οικογένεια Barbie. Ασύρματα ακουστικά. Μπλουζάκι με ήρωες από video game. Λούτρινα αβοκάντο. Παντόφλες κουτάβια. Παιδιά. Όλα έδειχναν ότι ο Ντένις αναστρεφόταν παιδιά. Όχι απλώς, κάπου. Πολύ κοντά. Σαν να ήταν μέρος της ζωής του. Σαν να ταξίδευε μαζί τους κάθε χρόνο κρυμμένος πίσω από το άλοθη των αποστολών. Η σκέψη ήρθε σαν μαχαίρι. Μήπως έχει παιδιά εκτός γάμου? Μήπως έχει μια δεύτερη οικογένεια? Και γιατί δεν της το είπε? Φοβήθηκε την αντίδρασή της. Η ίδια του είχε πει τα πάντα. Ακόμη και εκείνο το μυστικό που της προκαλούσε πόνο μέχρι σήμερα. Μήπως δεν είχε τελειώσει τίποτα με τη μητέρα αυτών των παιδιών? Γιατί αλλιώς, γιατί τόση μυστικότητα? Η Βέρα πήρε μια βαθιά ανάσα. Η φαντασία της δούλευε πάντα καλά. Και τώρα γέναγε εκδοχές, η μία πιο βαριά από την άλλη. Με προσπάθεια σταμάτησε τον εαυτό της. Όχι. Πρέπει να σκεφτεί λογικά. Ο Ντένις είναι ο πιο ειλικρινής άνθρωπος που ξέρει. Δεν την απατά. Δεν της μοιάζει για τύπος που κρύβει παιδιά, ειδικά γνωρίζοντας τη δική της ιστορία. Κάτι άλλο συμβαίνει. Και πρέπει να το μάθει από τον ίδιο. Ο Ντένις θα γύριζε σύντομα. Είχε βάρδια όλο το 24ωρο στη δουλειά. Η Βέρα δεν θα άντεχε μέχρι το βράδυ. Δεν θα πήγαινε καν στο γραφείο. Πήρε τηλέφωνο τη διευθύντριά της και ζήτησε άδεια για την ημέρα. Είπε πως δεν νιώθει καλά. Η διευθύντρια γκρίνιαξε, φυσικά. Είπε ότι είναι η χειρότερη στιγμή, αφού η επιθεώρηση είναι στην πόρτα. Αλλά την άφησε. Η Βέρα μάζεψε τα πράγματα που είχαν πέσει στο πάτωμα του μπαλκονιού, τα έβαλε πίσω στο σιρτάρι και πήγε στην κουζίνα. Καθάρισε την κουζίνα. Έτριψε το μάτι της κουζίνας. Τακτοποίησε ντουλάπια. Η καθαριότητα την ηρεμούσε πάντα. Την κρατούσε να μην τρελαθεί από τις σκέψεις. Το τετράδιο το άφησε επίτηδες σε εμφανές σημείο. Πάνω στο τραπέζι. Σαν να έλεγε, το είδα. Μίλα. Αγαπούσε τον Ντένις. Αληθινά. Όλοι έλεγαν ότι είναι διαφορετικοί άνθρωποι, ότι δεν ταιριάζουν, ότι ο γάμος τους θα χαλάσει γρήγορα. Κι όμως ήταν μαζί 4 χρόνια. Παντρεμένοι 3. Και οι προβλέψεις δεν βγήκαν. Μόνο που τώρα, η Βέρα δεν ήταν πια τόσο σίγουρη. Γιατί αυτό το τετράδιο υπήρχε. Και σήμαινε κάτι. Σήμερα όλα θα ξεκαθάριζαν. Αλλά μετά από αυτό, θα ήταν ακόμη μαζί. Θα μπορούσαν να σώσουν το γάμο τους. Η καρδιά της Βέρας σφίχτηκε. Θα έκανε τα πάντα για να κρατήσει τη μικρή τους οικογένεια. Για πρώτη φορά τον είχε δει στο γραφείο. Κατέβαινε τις σκάλες γρήγορα, ελαφρά, σαν να πετούσε. Και αμέσως, χωρίς να ξέρει γιατί, τον πρόσεξε. Τότε η Βέρα είχε ήδη αφήσει τη δουλειά της δασκάλα στην πρωτοβάθμια. Είχε καταλάβει πως δεν ήταν για εκείνη. Ήταν ένα γεροδεμένο κορίτσι από το χωριό. Από μικρή ονειρευόταν να γίνει δασκάλα. Στο χωριό τους η δασκάλα θεωρούνταν σεβαστό επάγγελμα. Έτσι, μετά το σχολείο, μπήκε σε παιδαγωγικό κολέγιο. Της άρεσε. Οι βαθμοί της ήταν σχεδόν όλοι άριστοι. Και μετά την πήραν δασκάλα στο τοπικό σχολείο. Και τότε κατάλαβε, σχεδόν αμέσως, ότι δεν ήταν αυτό. Τα παιδιά την εξόργιζαν. Μιλούσαν, γύριζαν, δεν καταλάβαιναν. Εκείνη εξηγούσε το ίδιο πράγμα 100 φορές, και έπειτα μια πρόχειρη εξέταση έδειχνε πως κανείς δεν κατάλαβε τίποτα. Η Βέρα ήταν δυναμική, θορυβώδης, σίγουρη για τον εαυτό της. Δεν χαριζόταν. Και γρήγορα άρχισαν τα παράπονα από τους γονείς για την πολύ αυστηρή δασκάλα. Μια μέρα ο διευθυντής της ζήτησε ευθέως να πάρει τα χαρτιά της και να βρει άλλη δουλειά. Και τότε δεν θύμωσε. Δεν πληγώθηκε. Αντίθετα, ένιωσε ανακούφιση. Ναι. Υπήρχε λύση. Μπορούσε να αλλάξει δουλειά. Ποιος είπε ότι πρέπει οπωσδήποτε να είναι δασκάλα? Οι γονείς της τη στήριξαν. Ο πατέρας της τηλεφώνησε σε έναν γνωστό στην πόλη και εκείνος τη δέχτηκε σε εργοστάσιο, στο τμήμα προσωπικού, ως βοηθό της προϊσταμένης. Της νίκιασαν ένα δωμάτιο κοντά στο εργοστάσιο. Με την οικιασμένη κάμαρα, ερχόταν και η ιδιοκτήτρια, μια χαμογελαστή ηλικιωμένη, η Αλευτίνα.
Ήρεμη, καλοσυνάτη, πραγματικά καλός άνθρωπος. Και έτσι άρχισε για τη Βέρα μια άλλη ζωή. Ανεξάρτητη. Μακριά από το χωριό, επιτέλους στην πόλη. Στην αρχή δεν το πίστευε. Είχε ονειρευτεί αυτό το βήμα χρόνια, απλώς νόμιζε ότι θα ερχόταν αργότερα. Και να που ήρθε έτσι, απότομα. Η δουλειά της άρεσε. Η ομάδα ήταν καλή. Οι αρμοδιότητες ξεκάθαρες. Προϊσταμένη της εξηγούσε ο μικρόν με τόνο τι δεν καταλάβαινε, την επενούσε για τα μικρά της επιτεύγματα. Και η μισθοδοσία ήταν πολύ καλύτερη από το δασκαλίστικο μεροκάματο. Και υπήρχε κι άλλο. Οι φίλοι. Νυχτερινά μαγαζιά, καφέ, σινεμά, μουσική. Η Βέρα στην αρχή έχασε τη γη κάτω από τα πόδια της. Μετά όμως μπήκε στο ρυθμό. Δεν φανταζόταν πόσο διασκεδαστική μπορούσε να είναι η ζωή στην πόλη. Στο χωριό υπήρχε χορός μια φορά στο τόσο. Εδώ υπήρχαν επιλογές κάθε μέρα. Στο χωριό πήγαινε πια σπάνια. Δεν προλάβαινε. Η πόλη τη ρουφούσε, τη γύριζε, δεν την άφηνε να σταθεί. Υπήρχαν και φλερτ. Κάποιες σχέσεις μικρές. Ήταν νέα. Το αίμα έβραζε. Άλλοτε, ο πρίγκιπας ήταν ένας άγνωστος από κλαμπ, άλλοτε κάποιος από την παρέα. Ήταν ωραίο. Λουλούδια, δώρα, κομπλιμέντα. Η Βέρα ποτέ δεν θεωρούσε τον εαυτό της όμορφη. Κι όμως, υπήρχαν στιγμές που ένιωθε σχεδόν πριγκίπισσα. Παρόλα αυτά, η ίδια δεν ήταν ποτέ ευχαριστημένη με το σώμα της. Ήταν μεγάλη, γεροδεμένη, σαν τον πατέρα της. Η μητέρα της έλεγε: «Είσαι δυνατή, αυτό είναι καλό, θα σου είναι εύκολο να κάνεις παιδιά». Αλλά η Βέρα ήθελε να είναι λεπτή. Ανάλαφρη. Κομψή, σαν τα μοντέλα των περιοδικών. Κι όμως, η φύση δεν αλλάζει. Φαρδιοί ώμοι, πλούσιοι γοφοί, δυνατά χέρια, παλάμες αγροτικές, δάχτυλα κοντά και παχιά. Και το πρόσωπο, μάτια μικρά, γκρι, με ανοιχτές βλεφαρίδες, μύτη, πατάτα, χείλη σαρκώδη, ναι, της μόδας, αλλά δεν έσωζαν την εικόνα, όπως εκείνη θα ήθελε. Ήθελε να είναι άλλη. Κι όμως, άρεσε στους άντρες έτσι όπως ήταν. Πολλοί το έλεγαν ξεκάθαρα, με υπερβολικά άμεσους τρόπους. Και τα κορίτσια που εκείνη ζήλευε έλεγαν με πίκρα ότι δεν θα είχαν ποτέ τέτοιες καμπύλες. Ο καθένας με τον καημό του. Σε 5 χρόνια στην πόλη έγιναν πολλά. Κάποια τα καμάρωνε, είχε ανέβει επαγγελματικά, είχε γίνει αναπληρώτρια προϊσταμένη στο τμήμα προσωπικού. Κάποια όμως ήθελε να τα ξεχάσει. Και δεν μπορούσε. Ήταν 1,5 χρόνο πριν γνωρίσει τον Ντένις. Σε ένα πάρτι γνώρισε τυχαία τον Άντων. Ήταν, όπως έλεγαν, κάποιος ξάδελφος ενός από την παρέα τους. Ήρθε από τη Μόσχα για λίγες μέρες. Στιλάτος, σαν εξώφυλλο, με επώνυμα ρούχα, ωραίο κούρεμα, γρήγορη ομιλία. Η Βέρα τον κοίταζε με θαυμασμό. Και εκείνος την πλησίασε πρώτος. Της μίλησε, της είπε λεπτά κομπλιμέντα. Τη ρώτησε για τη ζωή της. Και εκείνη ένιωσε βασίλισσα. Όλες οι κοπέλες τον κοιτούσαν. Κι όμως, εκείνος διάλεξε εκείνη. Τη Βέρα, μετά, αγροτικά, χέρια και τη μύτη πατάτα. Το βράδυ τελείωσε στο διαμέρισμα της Βέρας. Πια ζούσε μόνη. Η Αλευτίνα είχε φύγει από καιρό, γιατί η Βέρα μπορούσε να πληρώνει ένα δικό της μικρό διαμέρισμα. Μια γκαρσονιέρα, στενή, αλλά αρκετή. Και είχε μαζί της και το γάτο της. Τον είχε βρει μικρό, παγωμένο, έξω από ένα μαγαζί. Το μεγάλωσε και έγινε ένα μεγάλο, χνουδωτό θηρίο. Το πρωί, ο Άντων κοιμόταν ακόμα. Η Βέρα έφτιαξε πρωινό. Αυγά, καφέ. Τον κοίταζε να κοιμάται. Ακόμη και στον ύπνο του έμοιαζε με ήρωα σειράς. Μόνο που εκείνος δεν έφαγε. «Συγγνώμη, πρέπει να φύγω», είπε τραβώντας το τζιν του. «Σε 1 ώρα έχω τρένο». «Ήδη φεύγεις?» «Ναι». «Γυρνάω Μόσχα». Η επόμενη ερώτηση βγήκε από μέσα της χωρίς να το θέλει. «Μπορώ να έρθω μαζί?» Ο Άντων χαμογέλασε ειρωνικά. «Μαζί μου στη Μόσχα?» «Αυτό μάλλον δεν θα άρεσε στη γυναίκα μου». «Τι?» «Είσαι παντρεμένος», ψιθύρισε η Βέρα, σαν να τη χτύπησαν. «Δεν το είπα χθες», είπε εκείνος σαν να απορούσε. Και έφυγε, αφήνοντας τη Βέρα με μια ιδέα μέσα της. Με μια ντροπή. Με το αίσθημα ότι τη χρησιμοποίησαν.
Προσπάθησε να το ξεχάσει. Λάθη κάνουν όλοι. Πέρασε. Τέλος, έλεγε στον εαυτό της. Μόνο που 2 εβδομάδες μετά κατάλαβε ότι εκείνη η νύχτα δεν πέρασε χωρίς συνέπειες. Ήταν έγκυος. Από τον Άντων. Τον παντρεμένο Άντων που έφυγε βιαστικά σαν να μην υπήρξε ποτέ. Η Βέρα τότε σκέφτηκε πολύ. Ζήγησε επιλογές, έψαξε διέξοδο. Να γεννήσει. Θα μπορούσε. Αλλά τότε θα έπρεπε να γυρίσει στο χωριό. Οι γονείς της θα τη δέχονταν, θα τη στήριζαν. Ήταν τέτοιοι άνθρωποι. Μόνο που οι γείτονες, τα βλέμματα, οι ψήθυροι, πολλοί ζήλευαν τη Βέρα, πήγε πόλη, προχώρησε, κάνει καριέρα. Και τώρα να γυρίσει με κοιλιά. Και να μεγαλώσει μόνη παιδί στην πόλη. Ούτε αυτό στεκόταν. Η Βέρα ήξερε, από τη δουλειά της, τι επιδόματα παίρνουν οι νέες μητέρες. Ήταν ψίχουλα. Δεν έφταναν ούτε για τον νίκη. Και χρειαζόταν ρούχα, φάρμακα, τα πάντα. Ο Άντων δεν θα βοηθούσε. Για εκείνον ήταν μια περιπέτεια. Τίποτα παραπάνω. Έμενε μόνο η διακοπή κύησης. Όλο της το σώμα αντιδρούσε στην ιδέα. Φοβόταν. Και λυπόταν το παιδί. Αλλά ήταν τόσο λάθος στιγμή, τόσο λάθος ζωή. Έκλεισε ραντεβού σε ιδιωτική κλινική. Δεν ήθελε δημόσια νοσοκομεία, ουρές, γραφειοκρατία. Η διαδικασία κόστισε ακριβά. Έδωσε όλα της τα χρήματα από άδεια. Η επέμβαση, όπως της είπαν, πήγε καλά. Όμως εκείνο το βράδυ η Βέρα δεν κοιμήθηκε. Έκλαιγε σιωπηλά. Το μαξιλάρι της έγινε μουσκεμα. Και την επόμενη μέρα, όταν έφυγε το παυσίπονο, ανέβασε υψηλό πυρετό. Πόνη αφόρητη. Ασθενοφόρο. Χειρουργικό τμήμα. Και κατευθείαν χειρουργείο. Κάτι είχε πάει στραβά. Επιπλοκές. Βαριά φλεγμονή. Συψεμία. Την έσωσαν στο παραπέντε. Έμεινε μέρες στην εντατική. Ήταν ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο. Και μετά ήρθε το πιο τρομακτικό τίμημα. Στην επίσκεψη, ο γιατρός της είπε ψυχρά ότι δεν θα μπορούσε ποτέ πια να κάνει παιδιά. Η Βέρα ένιωσε να μην μπορεί να αναπνεύσει. Δεν σκόπευε να γίνει μητέρα άμεσα, αλλά ονειρευόταν κάποτε μια μεγάλη οικογένεια. Άντρα, σπίτι και τουλάχιστον 3 παιδιά. Και τώρα τέλος. «Τι περίμενες», είπε ο γιατρός, σχεδόν αδιάφορα. «Πρώτη διακοπή, και μάλιστα σε αμφίβολη κλινική. Αυτά συμβαίνουν». Η Βέρα προσπάθησε να κρατηθεί. «Είμαι νέα. Είμαι δυνατή. Θα επανέλθω», έλεγε. Αλλά εκείνη η ιστορία την άλλαξε. Έγινε πιο προσεκτική. Δεν έμπαινε πια στις σχέσεις με τα μάτια κλειστά. Σκεφτόταν συνέπειες. Ένιωσε ότι μεγάλωσε απότομα. Ότι κέρδισε, με πόνο, εμπειρία και σοφία. Και κατάλαβε κάτι ακόμη. Για να σταθεί στα πόδια της, έπρεπε να μάθει, να δουλέψει, να ανέβει. Μπήκε σε οικονομικό Ινστιτούτο, εξ αποστάσεως. Έβαλε στόχο να γίνει προϊσταμένη. Γι' αυτό χρειαζόταν πτυχίο. Και τότε στην εταιρεία ήρθε ένας νέος υπάλληλος. Ο Ντένις. Μετά τον Άντων, η Βέρα είχε σχεδόν παγώσει απέναντι στους άντρες. Τις φαίνονταν εγωιστές, απλοϊκοί. Σαν να θέλουν μόνο ένα πράγμα. Ο Ντένις όμως ήταν αλλιώς. Τι χτύπησαν τα γαλάζια του μάτια. Ή μάλλον το βλέμμα. Ήταν ζεστό, καλοσυνάτο, ήρεμο. Σαν να ήταν έτοιμος να βοηθήσει όλον τον κόσμο. Και όντως βοηθούσε. Δεν έλεγε ποτέ όχι. Να φτιάξει υπολογιστή, να περάσει πρόγραμμα, να κουβαλήσει βαριές κούτες στο αρχείο. Αν έβλεπε ότι κάποιος δυσκολεύεται, πήγαινε μόνος του. Και κάτι ακόμη. Ο Ντένις βοηθούσε συχνά τη Βέρα με τη βαριά σιδερένια πόρτα του γραφείου της. Η Βέρα συνήθως έφτανε νωρίτερα από όλες. Και ο Ντένις, ως προγραμματιστής, επίσης ξεκινούσε από νωρίς. Η πόρτα είχε παλιό κλειδί, παλιά κλειδαριά. Μπλόκαρε συνεχώς. Η Βέρα πάλευε με το μηχανισμό, νευρίαζε, έχανε χρόνο. Ένα πρωί, ο Ντένις άκουσε το χαρακτηριστικό τριγμό. Βγήκε, είδε τη Βέρα να παλεύει. Και χαμογέλασε τόσο πλατιά, που η δική της ένταση έλειωσε για λίγο. Κόλλησε πάλι, ρώτησε. «Κάθε μέρα το ίδιο», απάντησε εκείνη.
Ο Ντένις εξέτασε την κλειδαριά, τράβηξε το κλειδί και είπε: «Αυτό το σύστημα είναι 100 χρονών». Μετά χτύπησε την πόρτα με έναν ιδιαίτερο τρόπο, γύρισε το κλειδί με μια κίνηση και την άνοιξε. Σαν κύριος, της έκανε χώρο να περάσει. Την επόμενη μέρα, το ίδιο. Και μετά, ο Ντένις δεν περίμενε καν να ακούσει θόρυβο. Έβλεπε τη Βέρα να μπαίνει στο κτίριο και έτρεχε ο ίδιος προς την πόρτα, σαν πιστός υπότης. Αυτή, πόρτα, τους έφερε κοντά. Άρχισαν να κάθονται στο ίδιο τραπέζι στο κηλικείο. Να χαιρετιούνται πιο ζεστά. Καμιά φορά πήγαιναν μαζί μέχρι τη στάση. Όσο περισσότερο το γνώριζε, τόσο περισσότερο της άρεσε. Ήταν ανοιχτός, ειλικρινής, αξιόπιστος. Ένας αληθινός άνθρωπος. Και η Βέρα καταλάβαινε ότι δεν ήταν μόνο φιλία. Ήθελε κάτι παραπάνω. Της άρεσε η ευγένειά του, η καλοσύνη του, η ήρεμη δύναμή του. Η γνώση του. Η ικανότητά του να φτιάχνει οτιδήποτε. Της άρεσε να ακούει πως σκεφτόταν. Κι όμως, ο Ντένις φερόταν σαν φίλος. Μόνο φίλος. Ήταν 2 χρόνια μεγαλύτερος. Και αυτός από χωριό. Μετά το σχολείο μπήκε στο πανεπιστήμιο, έγινε προγραμματιστής. Η Βέρα ξαφνιάστηκε όταν το έμαθε. Της έμοιαζε περισσότερο σαν παιδί καθηγητή ή καλλιτέχνη. Κι όμως, ήξερε να ανάβει ξυλόσομπα, να βγάζει νερό από πηγάδι, ακόμα και να αρμέγει αγελάδα. Δικός της άνθρωπος. Ο Ντένις είχε πάρει σπίτι με υποθήκη. Γαμαγιώτα, αυτό δούλευε σε 2 δουλειές, έκανε και έξτρα δουλειές. Ήξερε να βγάζει χρήματα. Η Βέρα έμαθε επίσης ότι δεν είχε σχέση. Και αυτό ήταν πολύ καλό. Σήμαινε ότι είχε πιθανότητες. Αλλά έπρεπε να κινηθεί προσεκτικά. Αν τον πίεζε, μπορεί να φοβόταν. Κι αν τελείωνε ακόμη και η φιλία τους, η Βέρα δεν θα το άντεχε. Τον αγαπούσε πραγματικά. Και μόνο η σκέψη του έκανε την καρδιά της να τρέχει. Και υπήρχε κάτι ακόμη, ήθελε να λύσει ένα μυστήριο. Μερικές φορές, ο Ντένις γινόταν ξαφνικά πολύ θλιμμένος. 1 δευτερόλεπτο πριν γελούσε, και έπειτα σκοτίνιαζε το βλέμμα του. Κοιτούσε κάπου μακριά. Ήταν στιγμιαίο, αλλά η Βέρα το έβλεπε πάντα. Κάτι κουβαλούσε μέσα του. Τελικά, αποδείχθηκε ότι και ο Ντένις έβλεπε σε εκείνη κάτι περισσότερο από φίλη. Αυτό φάνηκε στο χριστουγεννιάτικο εταιρικό χορό. Ήταν όμορφα, στρωμένα τραπέζια, φαγητά, μουσική, παιχνίδια. Η Βέρα φορούσε ένα λαμπερό μαύρο φόρεμα, που την κολάκευε και έκρυβε τις καμπύλες της. Ένιωθε μαγική. Ο Ντένις την κάλεσε σε αργό χορό. Η Βέρα δεν το περίμενε. Νόμιζε ότι του άρεσε η Αρίνα από το λογιστήριο, μια λεπτεπίλεπτη, σχεδόν αέρινη κοπέλα. Όμως όχι. Ο Ντένις ήρθε σε εκείνη, χαμογέλασε και της έδωσε το χέρι. Την κράτησε από τη μέση, την οδήγησε με σιγουριά. Ίσως να μην φαίνονταν ταιριαστή από έξω, εκείνη ψηλή και δυνατή, εκείνος λεπτός και κομψός. Αλλά δεν είχε σημασία. Εκείνη την ώρα είχε σημασία μόνο ότι ήταν δίπλα του. Η αργή μουσική τελείωσε. Άρχισε γρήγορο κομμάτι. Ο Ντένις την άφησε με δυσκολία, έπειτα της έπιασε ξανά το χέρι και την έβγαλε έξω από την αίθουσα. Στο άδειο φουαγέ, την κοίταξε με εκείνο το ζεστό του χαμόγελο. Φαινόταν λίγο νευρικός, κι όμως είπε: «Εσύ είσαι πολύ όμορφη». Η Βέρα κοκκίνησε. Νόμιζε πως είχε μάθει πια να δέχεται κομπλιμέντα. Αλλά τώρα το έλεγε ο Ντένις. Και αυτό ήταν αλλιώς. Ο Ντένις, που συνήθως έβρισκε πάντα λόγια, εκείνη τη στιγμή δυσκολεύτηκε. Και τότε, αποφασιστικά, τη σήκωσε το πρόσωπο από το πηγούνι και τη φίλησε. Η Βέρα σχεδόν λύγησε. Ένιωσε μια ξαφνική αδυναμία σε όλο της το σώμα. Αλλά ο Ντένις την κράτησε γερά, με χέρια σίγουρα. «Ήθελα να σου πω πολλά», είπε χαμογελώντας, λίγο πιο πίσω, κοιτάζοντας της τα μάτια. «Αλλά δεν βρίσκω τα σωστά λόγια». Η Βέρα χαμογέλασε. «Δεν χρειάζονται λόγια. Είναι ήδη όλα ξεκάθαρα». Και τον φίλησε πρώτη. Έτσι έγιναν ζευγάρι. Ένα ζευγάρι ατέριαστο, κατά τη γνώμη πολλών, η δυναμική, θορυβώδης Βέρα και ο ήρεμος, ευγενικός Ντένις. Μα δεν είχε σημασία. Το σημαντικό ήταν ότι δίπλα ο ένας τον άλλο ένιωθαν ήρεμοι και ασφαλείς. Για πολύ καιρό, η Βέρα ξυπνούσε, σκεφτόταν τον Ντένις και χαμογελούσε. Δεν μπορούσε να πιστέψει ότι ήταν μαζί. 1 χρόνο μετά,
Ο Ντένις της έκανε πρόταση. Παντρεύτηκαν. Μετακόμισαν στο διαμέρισμά του. Η Βιβέρα άρχισε με χαρά να φτιάχνει το σπιτικό τους. Ο Ντένις στήριζε κάθε της ιδέα. Την επενούσε για τον ενθουσιασμό της, για τη δημιουργικότητά της. Όλα πήγαιναν καλά. Ο Ντένις βρήκε νέα δουλειά, σε μεγάλη εταιρεία πληροφορικής. Άρχισε να βγάζει καλά χρήματα. Πια μπορούσαν να κάνουν πράγματα που άλλοτε έμοιαζαν απλησίαστα: διακοπές, ακριβά ρούχα, δείπνα σε ωραία εστιατόρια. Και τότε, εκείνο το πρωί, η Βέρα βρέθηκε με τα κλειδιά στο χέρι, μπροστά στον μπρελόκ με την μπαταρία που πέθαινε, και στο μπαλκόνι, με ένα τετράδιο γεμάτο παιδικές λίστες. Και κατάλαβε πως η ζωή, ακόμη και όταν φαίνεται τέλεια, μπορεί να κρύβει κάτι που δεν περίμενες ποτέ. Κάτι που, σε μια μέρα, μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Φυσικά έκαναν δώρα σε συγγενείς και φίλους. Και οι δυο αγαπούσαν να χαρίζουν χαρά στους άλλους και δεν τσιγκουνεύονταν τις εκπλήξεις. Και οι δυο απέκτησαν δικά τους αυτοκίνητα. Η Βέρα γράφτηκε σε σχολείο οδηγών, πήρε δίπλωμα. Ο Ντένις τη μάθαινε ο ίδιος να οδηγεί πριν από κάθε μάθημα με τον εκπαιδευτή. Υπομονετικά, μεθοδικά, ήρεμα. Η Βέρα κάποιες φορές απελπιζόταν, της φαινόταν ότι δεν θα τα καταφέρει ποτέ. Μα ο Ντένις τη στήριζε, την καθησύχαζε, της έλεγε πως όλα θα πάνε καλά. Και έτσι έγινε. Τώρα η Βέρα ήταν μια σίγουρη οδηγός και δεν φανταζόταν ζωή χωρίς τιμόνι. Ο Ντένις δεν την κατηγορούσε για τίποτα. Αντίθετα, την ενθάρρυνε. Της έδινε πίστη στο καλό. Ακόμα και όταν έμαθε πως η Βέρα, πιθανότατα, δεν θα μπορούσε να κάνει παιδιά, δεν ταράχτηκε καθόλου. Εκείνη του το είχε ομολογήσει παραμονή του γάμου τους. Έτρεμε. Φοβόταν ότι, μόλις το μάθαινε, θα απομακρυνόταν. Ο Ντένις την αγκάλιασε από τους ώμους. «Ο μικρόν με τόνο, τι κι αν γίνει, έτσι θα γίνει», είπε ήρεμα. «Εγώ θέλω να είμαι μαζί σου. Τα υπόλοιπα δεν έχουν σημασία». Αυτά τα λόγια ήταν σαν φτερά. Η Βέρα γέμισε ευτυχία. Δεν καταλάβαινε πως η μοίρα της έκανε τέτοιο δώρο. Έναν άντρα που την αγαπά, τη φροντίζει, την καταλαβαίνει. Που τη δέχεται όπως είναι, με όλα της τα μειονεκτήματα. Που είναι έτοιμος να συμφιλιωθεί ακόμα και με το ότι ίσως να μην αποκτήσουν ποτέ παιδιά. Κι όμως η Βέρα ήθελε παιδί. Τρελά. Πολλές φορές καταρριόταν τη μέρα που γνώρισε τον Άντων. Καταρριόταν τον εαυτό της για την απόφαση εκείνη, τότε, για τη διακοπή της εγκυμοσύνης. Ο Ντένις θα την είχε δεχτεί και με παιδί. Δεν είχε καμία αμφιβολία. Τώρα θα είχαν ήδη 2-3 παιδιά. Ο Ντένις θα ήταν υπέροχος πατέρας. Καλός, τρυφερός, υπομονετικός. Και εκείνη θα ήταν καλή μητέρα. Αλλά γιατί τέτοια αδικία? Η Βέρα αγαπούσε τον Ντένις. Κάθε μέρα ευχαριστούσε την τύχη που της τον έστειλε. Τον εμπιστευόταν. Πίστευε ότι ανάμεσά τους υπάρχει πλήρης ειλικρίνεια. Και ξαφνικά αυτό το τετράδιο. Η Βέρα ήξερε, οι σημειώσεις του άντρα της σχετίζονταν με εκείνη τη θλίψη που, κάποιες φορές, περνούσε σαν σκιά από τα μάτια του. Δεν είχε καταφέρει ποτέ να λύσει το μυστήριο. Αλλά τώρα θα το μάθαινε. Έμενε λίγο. Ο Ντένις θα γύριζε σύντομα από τη βάρδια. Και θα της τα έλεγε όλα. Οπωσδήποτε. Αυτός ήταν ο Ντένις. Μέσα στην ώρα που απέμενε μέχρι να γυρίσει, η Βέρα καθάρισε όλη την κουζίνα. Η κουζίνα γυάλιζε, ούτε σκόνη. Μόλις τελείωσε να σκουπίζει το πάνω ντουλάπι, άκουσε το κλειδί στην πόρτα. Ο Ντένις μπήκε χαμογελαστός. «Γεια σου», είπε, σηκώνοντας τα φρύδια με απορία. «Γιατί δεν είσαι στη δουλειά? Μήπως αρρώστησες?» Και τότε το είδε. Το τετράδιο. Εκείνο το τετράδιο που η Βέρα είχε αφήσει επίτηδες πάνω στο τραπέζι της κουζίνας, σε κοινή θέα. Η Βέρα κατέβηκε αργά από το σκαμπό και στάθηκε κοντά στο παράθυρο. Ο Ντένις κοίταξε κάτω. Στο πάτωμα. Σαν να ζήγιζε τα λόγια του. «Μάλλον ήρθε η ώρα να σου τα πω όλα», ψιθύρισε. Η Βέρα χαμογέλασε πικρά. «Ναι, μάλλον ήρθε». Ήταν μαζί τόσα χρόνια. Κι όμως, εκείνη φοβόταν την αλήθεια. Ίσως θα ήταν καλύτερα να μην είχε βρει ποτέ αυτό το τετράδιο. Να συνέχιζε να πιστεύει ότι ο Ντένις είναι ένα ανοιχτό βιβλίο. Τώρα όμως δεν υπήρχε γυρισμός. Όλο αυτό το καιρό δεν έχεις επαφή με παιδιά? Ρώτησε, γυρίζοντας προς το μέρος του. Αγοράζεις ακριβά δώρα φάρμακα και τα παίρνεις στη θάλασσα κάθε χρόνο. Ο Ντένις έγνεψε. Κατάλαβε σωστά.
Τι συμβαίνει? Ο Ντένις αναστέναξε. Είναι μεγάλη ιστορία. Ξεκίνησε περίπου πριν από 12 χρόνια. Τότε μόλις είχα τελειώσει το πανεπιστήμιο. Είχα πιάσει δουλειά, άρχισα να βγάζω λεφτά, ένιωσα ενήλικος. Ελεύθερος. Εκείνη την περίοδο, οι φίλοι του ένας παντρεύονταν. Ο ίδιος πίστευε πως ήταν ακόμα νωρίς. Και, για να λέει την αλήθεια, δεν είχε εμφανιστεί σωστή γυναίκα. Στα εφηβικά του χρόνια ο Ντένις ήταν ντροπαλός. Αδέξιος. Ήσυχος. Όλος του ο κόσμος ήταν το διάβασμα. Με κορίτσια ούτε λόγος. Κοκκίνιζε και μόνο που στεκόταν δίπλα τους. Κι έτσι, όπως του έλεγε ένας φίλος, δεν είχε προλάβει να ζήσει. Τώρα όμως είχε αλλάξει. Έβγαινε ραντεβού. Γνώριζε κορίτσια. Και ξαφνικά ανακάλυψε ότι τα ρομαντικά βράδια είναι υπέροχη υπόθεση. Οι γυναίκες τον πλησίαζαν εύκολα. Ένας συμπαθητικός άντρας, με καλή δουλειά, με δικό του σπίτι, καλοσυνάτος, ευγενικός, γελαστός. Πολλές είχαν σοβαρές προθέσεις μαζί του. Και η μητέρα του, μάλιστα, του έφερνε συνέχεια υποψήφιες νύφες από καλές οικογένειες. Ο Ντένις έμαθε τότε και ένα άλλο ταλέντο, πώς να απομακρύνεσαι χωρίς να πληγώνεις. Με την ευχέρεια λόγου που είχε, δεν του ήταν δύσκολο. Μέχρι που μια μέρα τον κάλεσε σε γάμο Λιώχα, ένας παλιός συμφοιτητής. Όχι απλώς ως καλεσμένο, αλλά ως κουμπάρο. Και η κουμπάρα θα είναι όμορφη, ρώτησε αστιευόμενος ο Ντένις. Έτσι και έτσι, μουρμούρισε ο Λιώχα. Όχι κάτι το φοβερό, αλλά συμπαθητική. Τότε έρχομαι, γέλασε ο Ντένις. Ήταν αστείο. Θα πήγαινε έτσι κι αλλιώς. Την ημέρα του γάμου πήγε από το πρωί. Βοήθησε να στολίσουν τα αυτοκίνητα με κορδέλες και μπαλόνια. Και μετά, η πομπή πήγε να πάρει την ύφη. Δεν ήταν μακριά. Η οξάνα έμενε σε διπλανό τετράγωνο. Κάτω από την είσοδο, όπου η πόρτα ήταν στολισμένη, είχε μαζευτεί κόσμος. Και φυσικά δεν γινόταν χωρίς το παραδοσιακό λίτρο. Οι φίλοι του γαμπρού κοίταζαν τις φίλες της νύφης, όμορφες, γελαστές, ντυμένες, γεμάτες ενέργεια. Και ανάμεσά τους ήταν εκείνη. Η Καρίνα. Τότε ο Ντένις δεν ήξερε το όνομά της. Αλλά την είδε και εδώ όλα σταμάτησαν. Ψηλή, λεπτή, με μακριά σκούρα μαλλιά που έπεφταν ελεύθερα στους ώμους. Όχι εκείνο το τσιμεντένιο, χτένισμα με λακ που είχαν άλλες. Φορούσε ένα απλό ανοιχτό χρωμοφόρεμα που αγκάλιαζε όμορφα την κομψή της σιλουέτα. Ελάχιστο μακιγιάζ. Μάτια τεράστια, σκούρα. Φρύδια σαν φτερά. Χείλη με λεπτή καμπύλη. Ο Ντένις κατάλαβε ότι δεν άκουγε κανέναν. Δεν συμμετείχε καν στα παιχνίδια. Την κοιτούσε μόνο. Σαν να ήταν από άλλο κόσμο. Η Καρίνα δεν έκανε την ντροπαλή. Δεν ήταν ούτε αθόρυβη, ούτε άτολμη. Κρατιόταν με φυσική αξιοπρέπεια. Και όταν χαμογελούσε, σπάνια, αλλά αληθινά, φώτιζε όλο το πρόσωπό της. Ο Ντένις ήλπιζε πως εκείνη θα ήταν η κουμπάρα. Γιατί τότε θα ήταν δίπλα του όλη μέρα. Θα είχε λόγο να της μιλήσει. Να τη γνωρίσει. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσε πάλι εκείνη την παλιά συστολή. Μόνος του δεν θα τολμούσε να την πλησιάσει. Όμως οι ελπίδες του δεν βγήκαν. Κουμπάρα ήταν η Αλιώνα. Την ήξερε. Είχαν βγει με την ίδια παρέα. Μια δυναμική κοπέλα, έντονη, πάντα υπερβολικά βαμμένη, σίγουρη για τον εαυτό της. Λοιπόν, σήμερα θα είμαστε όλο το βράδυ στο προσκήνιο, του έκλεισε το μάτι. Ο Ντένις έγνεψε αφηρημένα. Απογοητεύτηκε, αλλά παρηγορήθηκε με μια σκέψη. Η Καρίνα θα ήταν έτσι κι αλλιώς κοντά, μέσα στον ίδιο γάμο. Κάποια στιγμή θα έβρισκε τρόπο. Μετά ήρθε η τελετή στο ληξιαρχείο. Φωτογραφίες στα κλασικά σημεία της πόλης. Ο Ντένις, όπως έπρεπε, ήταν στο ίδιο αυτοκίνητο με τους νεόνυμφους και την Αλιώνα. Και η Καρίνα ήταν στο αυτοκίνητο του Κυρίλ, ενός παλιού συμφοιτητή που είχε ακριβό αμάξι, δώρο των γονιών του. Ο Ντένις έβλεπε πως ο Κυρίλ την κοιτούσε, με ενδιαφέρον, με θαυμασμό. Της γέμιζε το ποτήρι, της καθάριζε τη θέση να κάτσει, γυρνούσε συνέχεια γύρω της. Και ο Ντένις ζήλευε. Ζήλευε άσχημα. Ύστερα όλοι πήγαν στο νοικιασμένο μαγαζί για τη δεξίωση. Στην είσοδο, γονείς, συγγενείς, μεγάλη μια ολόκληρη μάζα. Και ανέλαβε η ταμάδα,
μια λαϊκή γυναίκα με φωνή που θύμιζε καβαλάρισα των Κοζάκων. Τραγούδια, χοροί, παιχνίδια. Ο Ντένις έκανε το καθήκον του ως κουμπάρος. Και η Αλιώνα γύριζε συνέχεια δίπλα του. Όσο περισσότερο έπινε, τόσο πιο κολλητική γινόταν. Του ψιθύριζε για συνέχεια στο σπίτι της. Οι γονείς της ήταν στην τάτσα, δεν θα ήταν κανείς. Ο Ντένις προσπαθούσε να ξεφύγει ευγενικά. Να μην την προσβάλλει. Αλλά εκείνη τον εμπόδιζε. Δεν τον άφηνε να πλησιάσει την Καρίνα. Η Καρίνα χόρευε με τον Κυρίλ. Εκείνος την κοιτούσε σαν ερωτευμένος, της έλεγε κάτι χαμηλόφωνα. Η Καρίνα φαινόταν να της αρέσει η προσοχή, αλλά δεν βούταγε μέσα. Κάποιες φορές απομακρυνόταν διακριτικά. Ο Ντένις το παρατηρούσε με χαρά. Και τότε ο Κυρίλ έφυγε ξαφνικά. Είπε ότι έγινε κάτι στο σπίτι, κάποια βλάβη, ίσως. Η μικρή του αδερφή ήταν μόνη και δεν ήξερε τι να κάνει. Ο Ντένις το πήρε σαν σημάδι. Μόνο που η Καρίνα δεν έμεινε για πολύ χωρίς θαυμαστή. Πολύ σύντομα, ένας άντρας γύρω στα 40, φαλακρός, χοντρούλης, ντυμένος ακριβά, άρχισε να την πλησιάζει. Φαινόταν εύπορος. Της μιλούσε επίμονα. Και δεν τον ένοιαζε καθόλου ότι εκείνη δεν είχε καμία διάθεση. Την έπιανε από το χέρι. Από τη μέση. Πολύ, ιδιοκτησιακά. Η Καρίνα τραβιόταν, του έλεγε να σταματήσει. Μα εκείνος δεν καταλάβαινε. Η Καρίνα θα μπορούσε να το χαστούκίσει. Να φωνάξει. Να ζητήσει βοήθεια. Αλλά δεν ήθελε να χαλάσει το γάμο της φίλης της. Και αυτός ο τύπος το εκμεταλλευόταν. Κανείς γύρω δεν έβλεπε τίποτα. Μόνο ο Ντένις. Γιατί όλο το βράδυ τα μάτια του ήταν πάνω στην Καρίνα. Έπαιξε αργό κομμάτι. Η Αλιώνα άρπαξε αμέσως τον Ντένις να το τραβήξει στην πίστα. Εκείνος όμως της έλυσε απαλά το χέρι. Την επόμενη φορά, χαμογέλασε. Και πήγε κατευθείαν προς την Καρίνα. Ο τύπος είχε ήδη σχεδόν σηκώσει την Καρίνα από την καρέκλα για να τη σύρει στην πίστα. Ο Ντένις στάθηκε δίπλα τους και είπε με ήρεμη σιγουριά. «Καρίνα, μου υποσχέθηκες έναν χορό». Η Καρίνα τον κοίταξε. Πρώτα ξαφνιάστηκε. Μετά, στα μάτια της πέρασε κατανόηση. Γύρισε στον ενοχλητικό άντρα. «Συγγνώμη, ο χορός σας είναι ο επόμενος. Εδώ φαίνεται πως υπάρχει σειρά. Του είχα υποσχεθεί πρώτα». Ο άντρας κοίταξε τον Ντένις με ενόχληση. Μα δεν μπορούσε να επιμείνει μπροστά σε όλους. «Καλά, αφού υποσχέθηκες. Μόνο μετά από αυτόν τον». Μουρμούρισε και έκανε πίσω. Η Καρίνα αναστέναξε, χαμογελώντας τον Ντένις. «Σε ευχαριστώ. Θα τον έστελνα στο καλό, αλλά είναι θείος της Οξάνας. Δεν θέλω σκάνδαλο». «Το κατάλαβα», είπε ο Ντένις. «Σε παρακολουθούσα. Και αποφάσισα να βοηθήσω». Σαν υπότης, χαμογέλασε η Καρίνα. «Και εσύ σαν αληθινή πριγκίπισσα», απάντησε εκείνος. Η Καρίνα χαμήλωσε τα μάτια. «Δεν έχεις ιδέα πόσο μακριά είσαι από την αλήθεια». Ο Ντένις δεν ήθελε να την αφήσει μέσα. Ήξερε ότι εκείνος ο άντρας δεν θα σταματούσε. Την οδήγησε, χορεύοντας, προς την έξοδο. Και πραγματικά, από την άκρη του ματιού του είδε, ο τύπος σηκώθηκε και κατευθύνθηκε προς το μέρος τους. Ο Ντένις και η Καρίνα αντάλλαξαν ένα βλέμμα, χαμογέλασαν και βγήκαν γρήγορα. Μόνο που δεν έφυγαν προς τα έξω. Έτρεξαν πάνω, τη σκάλα προς το δεύτερο όροφο. Σταμάτησαν στο πλατήσκαλο. Ο Ντένις κοίταξε κάτω, ο τύπος βγήκε στην αυλή, ψάχνοντας τους. Νόμιζε ότι είχαν φύγει έξω. Και τότε ο Ντένις και η Καρίνα ξέσπασαν σε γέλια. Δυνατά, ελεύθερα, σαν παιδιά. Στα μάγουλα της Καρίνας εμφανίστηκαν μικρά λακάκια. Ο Ντένις δεν μπορούσε να πάρει τα μάτια του από πάνω της. Ήταν πανέμορφη. «Και εκεί πάνω τι είναι?» ρώτησε η Καρίνα, δείχνοντας μια σκάλα που ανέβαινε προς το ταβάνι. «Μάλλον η σοφίτα», είπε ο Ντένις. «Πάμε να δούμε». Ο Ντένις ανέβηκε, έσπρωξε ένα τετράγωνο πορτάκι και είδε σκοτεινό ουρανό και μεγάλα, λαμπερά αστέρια. «Είναι έξοδο στην ταράτσα», είπε ενθουσιασμένος. «Έλα». Σε μια στιγμή βρέθηκε πάνω. Σε δευτερόλεπτα ανέβηκε και η Καρίνα. Της έδωσε το χέρι, παρόλο που εκείνη θα τα κατάφερνε και μόνη της. «Τι όμορφα», ψιθύρισε η Καρίνα. Και είχε δίκιο. Ήταν σαν να βρίσκονταν στο διάστημα.
Γύρω τους μόνο σκοτάδι και αστέρια. Κάτω, πολύ μακριά, η μουσική και οι φωνές ακούγονταν πνιχτές. Κι εδώ. Ησυχία. Κενό. Δροσιά. «Δεν θέλω να φύγω από εδώ», χαμογέλασε η Καρίνα και κάθισε σε ένα χαμηλό πεζούλι. Ο Ντένις κάθισε δίπλα της. Σιώπησαν λίγο. Όχι από αμηχανία. Από ηρεμία. Σαν να γνωρίζονταν χρόνια. Σαν να καταλάβαιναν ο ένας τον άλλον χωρίς λόγια. Ο Ντένις ένιωθε ότι καταλάβαινε τι αισθανόταν η Καρίνα. Εκείνη απολάμβανε τη στιγμή όπως και αυτός. Και εκείνος τόλμησε. «Είσαι απίστευτα όμορφη». Η Καρίνα τον κοίταξε με εκείνα τα τεράστια, σκοτεινά μάτια. «Το ξέρω ότι με κοιτάς όλο το βράδυ», χαμογέλασε. «Και μου αρέσει». «Αλήθεια». Ο Ντένις ένιωσε να ζεσταίνεται. «Θέλω να μάθω για σένα». «Τι σου αρέσει?» «Τι διαβάζεις?» «Πού δουλεύεις?» «Κάτι άλλο εκτός από το ότι είσαι η πιο γοητευτική κοπέλα που έχω δει». «Είσαι μάστορα στα κομπλιμέντα», είπε εκείνη γελώντας. Και άρχισε να του λέει. Δεν είχε, λέει, τίποτα ιδιαίτερο. Τελείωσε φέτος το πανεπιστήμιο, μαζί με την Οξάνα. Μόλις έπιασε δουλειά σε ένα μαγαζί με είδη για το σπίτι και τις επισκευές. Βοηθός πωλήσεων. Όλα, απλά. Ο Ντένις ήθελε στιγμή να κρατήσει για πάντα. Έτσι συνέχισε την κουβέντα. Η Καρίνα φαινόταν να νιώθει και εκείνη άνετα. Απαντούσε πρόθυμα. Δεν βιαζόταν. Και ο Ντένις έμαθε κι άλλα. Η Καρίνα ήταν ορφανή. Τον πατέρα της δεν τον είχε γνωρίσει ποτέ. Η μητέρα της πέθανε όταν ήταν 5. Τη μεγάλωσε η γιαγιά της. Ζούσαν ακόμα οι δυο τους. Αγαπούσε την ποίηση της ασημένιας εποχής, όπως και εκείνος. Και ο Ντένις, χωρίς να το σκεφτεί, της απήγγειλε ένα ποίημα του Μπλοκ. Με τέτοια ένταση, τόσο ζωντανά, που ούτε ο ίδιος δεν αναγνώρισε τον εαυτό του. Στα μάτια της Καρίνας φάνηκε ενδιαφέρον. Θαυμασμός. «Είσαι τόσο καλός», ψιθύρισε. Μίλησαν περίπου 1 ώρα. Για βιβλία. Για ταινίες. Για αστείες ιστορίες της ζωής τους. Με την Καρίνα, ο Ντένις ένιωθε ελαφρύς. Και ξαφνικά δεν άντεξε. Πλησίασε να τη φιλήσει. Η Καρίνα απομακρύνθηκε απαλά. Ο Ντένις κοκκίνησε. Τον έπιασε φόβος. Τώρα θα με περάσει για ίδιο με εκείνον τον άξεστο τύπο. Όμως η Καρίνα χαμογέλασε τρυφερά. Του χάιδεψε το μάγουλο. Αυτό το άγγιγμα το διαπέρασε σαν κύμα φωτιάς. «Είσαι πολύ καλός», είπε ήσυχα. «Αλλά δεν είμαι ελεύθερη. Έχω σχέση». Ο Ντένις πάγωσε. «Και γιατί δεν είναι εδώ? Πώς σε άφησε μόνη σου?» «Είναι σε αποστολή. Δουλεύει σήμερα». Ο Ντένις ένιωσε απογοήτευση. Σχεδόν απόγνωση. Του φαινόταν ότι η ευτυχία ήταν δίπλα του, η Καρίνα, στην ταράτσα, κάτω από τα αστέρια, και ξαφνικά έμαθε ότι δεν την μπορούσε. «Τον αγαπάς?» ρώτησε, χωρίς να συγκρατηθεί. Η Καρίνα χαμήλωσε τα μάτια. Οι σκιές από τις βλεφαρίδες έπεσαν στα μαγουλά της. «Ναι», είπε. Και ύστερα πρόσθεσε, «Θα παντρευτούμε του χρόνου. Το μεταθέτουν στη Μόσχα και θα πάμε μαζί». Ο Ντένις ανάσανε βαριά. Και τότε η Καρίνα είπε κάτι που τον έσωσε από το κενό. «Ξέρω ότι ακούγεται περίεργο, αλλά θα ήθελα να κρατήσουμε επαφή. Μου είναι τόσο εύκολο να μιλάω μαζί σου. Θέλεις να έχουμε επαφή στα social? Θα σου στέλνω ταινίες, άρθρα». Ο Ντένις χαμογέλασε. Ήταν καλύτερο από το τίποτα. Και έτσι άρχισαν να μιλούν online. Να ανταλλάσσουν αστείες εικόνες, συνδέσμους, σκέψεις για ταινίες. Καμιά φορά συναντιούνταν, πήγαιναν σε εκθέσεις ζωγραφικής, γιατί και οι δυο αγαπούσαν τη σύγχρονη τέχνη. Μια φορά η Καρίνα βοήθησε τον Ντένις να διαλέξει δώρα για τα νήψια του για την πρωτοχρονιά. Περιπλανήθηκαν ώρες σε ένα εμπορικό κέντρο. Ο Ντένις απολάμβανε την παρουσία της, το λεπτό προφίλ της, προσπαθούσε να χαράξει στη μνήμη του κάθε γραμμή του προσώπου της. Και όταν δεν ήταν μαζί, έβλεπε φωτογραφίες της. Στη σελίδα της υπήρχαν πολλές. Με φίλες. Στη θάλασσα. Με πτυχίο. Και υπήρχαν και φωτογραφίες με το Σεργέη. Το αγόρι της. Ψηλός, γεροδεμένος, ελαφρώς παχουλός.
Μάτια μικρά, σκοτεινά. Μέτωπο χαμηλό. Χείλη λεπτά, σφιγμένα. Έμοιαζε πάνω από 30. Ο Ντένις δεν καταλάβαινε τι έβρισκε η Καρίνα σε αυτόν. Έμοιαζαν τόσο διαφορετικοί. Σαν να μην είχαν τίποτα κοινό. Και μέσα του γεννιόταν μια άδικη σκέψη, ότι ο Σεργέη έβλεπε μόνο την εξωτερική της ομορφιά. Αλλά ο Ντένις ήξερε ότι ίσως ήταν άδικος. Ήταν προκατηλημένος. Ήταν ερωτευμένος. Και ο έρωτάς του δεν ήταν απλός. Δεν είχε νιώσει ποτέ έτσι για κανέναν. Ήθελε να τη βλέπει. Να ακούει τη φωνή της. Να κρατά τα χέρια της. Η Καρίνα τον έβρισκε στα όνειρά του. Και το πιο παράξενο, πολλές φορές ένιωθε την απόστασή της. Του βάραινε ξαφνικά η ψυχή και την έπαιρνε τηλέφωνο, και εκείνη ήταν στενοχωρημένη. Κάτι στη δουλειά. Κάτι που είπε ο Σεργέη. Και ο Ντένις πάντα έβρισκε λόγια να τη σηκώσει, να την κάνει να γελάσει. Ήταν δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Να την αγαπάς έτσι, να την έχεις τόσο κοντά στη σκέψη σου και να ξέρεις πως άλλος τη φυλάει, άλλος την αγκαλιάζει. Ο Ντένις μισούσε το Σεργέη και ταυτόχρονα το ζήλευε. Μέχρι που μια μέρα η Καρίνα του έγραψε ότι ο Σεργέη της έκανε πρόταση. Και ότι ο γάμος θα γινόταν σε έναν μήνα. Ο Ντένις δεν άντεξε. Την πήρε αμέσως. «Συγχαρητήρια», είπε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή του σταθερή. «Αλλά γιατί τόσο γρήγορα?» «Το μεταθέτουν στη Μόσχα νωρίτερα», απάντησε εκείνη. «Είναι δημόσιος υπάλληλος. Για την καριέρα του χρειάζεται εικόνα. Θέλει γυναίκα. Και παιδιά». Ο Ντένις σιώπησε. Και ρώτησε αυτό που τον έκαιγε. «Κι εσύ? Το θέλεις πραγματικά?» Η Καρίνα δίστασε. «Ναι». Αλλά η φωνή της δεν ήταν σίγουρη. Μίλησαν λίγο ακόμα. Έκλεισαν. Και ο Ντένις έμεινε να σκέφτεται. Η Καρίνα ακουγόταν λυπημένη. Σαν να την έσπροχνε κάτι, όχι η καρδιά της. Την αλήθεια την έμαθε πολύ αργότερα. Μετά ήρθαν οι φωτογραφίες του γάμου. Η Καρίνα σε λευκό φόρεμα και πέπλο. Κομψή, σαν να αιωρείται. Και δίπλα της ο Σεργέη, που την κρατούσε από τη μέση σαν κτήμα. Με μισό χαμόγελο, με γυλαίκο που τέντωνε πάνω σε μια κοιλιά. Ακόμη και από τις φωτογραφίες φαινόταν ότι δεν τέριαζαν. Ο Ντένις πονούσε, σχεδόν σωματικά, κοιτάζοντάς τες. Κι όμως τις έβλεπε ξανά και ξανά. Μετά η Καρίνα και ο Σεργέη μετακόμισαν στη Μόσχα. Η Καρίνα έμπαινε όλο και λιγότερο στο διαδίκτυο. Σταμάτησε να ανεβάζει φωτογραφίες. Και άλλαξε και αριθμό. Ο Ντένις δεν μπορούσε πια να την πάρει ούτε για λίγο. Σκέφτηκε να πάει στη Μόσχα. Να την ψάξει. Του έλειπαν τα μάτια της, η φωνή της, η παρουσία της. Μα μετά κατάλαβε, δεν είχε νόημα. Αν η Καρίνα ήθελε, θα του έγραφε εκείνη. Κι έτσι, στη ζωή του Ντένις έμειναν μόνο οι φωτογραφίες της και οι αναμνήσεις από εκείνη τη νύχτα στην ταράτσα, κάτω από τα αστέρια, όταν για πρώτη φορά πίστεψε ότι η μοίρα του έδειξε την αγάπη της ζωής του. Ο Ντένις προσπάθησε να συνεχίσει τη ζωή του όπως πριν γνωρίσει την Καρίνα. Έβγαινε ραντεβού, γνώριζε κοπέλες, περνούσε χρόνο με παρέες, δούλευε πολύ. Μια φορά, ένα Σάββατο βράδυ, σε ένα μπαρ της πόλης, έπεσε πάνω στην Αλιώνα. Εκείνη την ίδια κουμπάρα που, στο γάμο του Λιώχα, προσπαθούσε να τον ψαρέψει. Η Αλιώνα καθόταν με τις φίλες της. Ο Ντένις είχε έρθει με συναδέλφους. Μόλις τον είδε, τα μάτια της άστραψαν και τον κάλεσε στο τραπέζι. Όπως γίνεται συνήθως, η κουβέντα κύλησε εύκολα, σαν παλιοί γνωστοί. Κάποια στιγμή, η Αλιώνα χαμογέλασε πονηρά. «Εσύ τότε, στο γάμο την Καρίνα την είχες βάλει στο μάτι». «Το κατάλαβα». Ο Ντένις σήκωσε τους ώμους. «Νομίζω το κατάλαβαν όλοι. Δεν ήταν και δύσκολο. Είναι παντρεμένη τώρα. Στη Μόσχα. Με τον άντρα της το Σεργέη. Μεγάλος τέλεχος. Σπίτι τριόροφο, πισίνα, κήπος τα πάντα». Ο Ντένις την κοίταξε απότομα. «Από πού τα ξέρεις?» Η Αλιώνα άνοιξε τα χέρια. «Μα τι λες? Είμαι φίλη της Οξάνας. Και με την Καρίνα γράφουμε καμιά φορά. Σπάνια, βέβαια. Δεν έχει χρόνο. Ή μπορεί να πήραν τα μυαλά της αέρα». «Δεν νομίζω», είπε ο Ντένις ήρεμα. «Την εξιδανικεύεις», τον πείραξε η Αλιώνα.
ακόμα την αγαπάς. Το βλέπω στα μάτια σου. Ο Ντένις δεν απάντησε. Και τότε η Αλιώνα έγειρε μπροστά, σαν να του ψιθύριζε μυστικό. Ξέρεις γιατί παντρεύτηκε το Σεργέη? Για τα λεφτά. Ο Ντένις ένιωσε να του κόβεται η ανάσα. Τι λες? Τι λέω? Ο Σεργέη πήγαινε στη δουλειά της τότε. Η Καρίνα γύριζε γύρω-γύρω, με τα χαρίσματά της και τον έπιασε. Σου λέω. Χρειαζόταν λεφτά, επειγόντως. Μόνη της δεν θα τα έβγαζε ποτέ. Ο Ντένις πάγωσε, αλλά η Αλιώνα συνέχισε, αδίστακτα. Αυτή και η γιαγιά της δεν είχαν ούτε δικό του σπίτι. Μένουν σε ξένο διαμέρισμα, από έλεος ενός συγγενή. Και η γιαγιά αρρώστησε, χρειάζονταν ακριβή επέμβαση. Οπότε η Καρίνα βρήκε λύση σίγουρη. Και σπίτι, και θεραπεία, και πλούσιο άντρα. Όλα σε ένα. Μου, λέγε η ίδια. Ο Ντένις ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Είναι αλήθεια, ψιθύρισε. Η Αλιώνα κούνησε το κεφάλι. Φυσικά. Τι νόμιζες, αγγελούδι, αλλά είναι πρακτική. Αν είχες επιλέξει εμένα τότε, τουλάχιστον θα είχες μια τίμια γυναίκα. Ο Ντένις δεν κοιμήθηκε εκείνο το βράδυ. Όχι γιατί πίστεψε ότι η Καρίνα ήταν ψεύτρα. Όχι. Αλλά γιατί κατάλαβε πόσο απελπισμένη πρέπει να ήταν. Ο γάμος με το Σεργέη δεν ήταν λαχτάρα για πλούτη. Ήταν σωσίβιο. Ένας τρόπος να σώσει τη μοναδική άνθρωπο που τη μεγάλωσε. Και τότε, μια σκέψη τον έκαψε, αν το ήξερε νωρίτερα. Αλλά τι θα μπορούσε να κάνει ο ίδιος? Ούτε εκείνος είχε χρήματα για επέμβαση. Είχε δάνειο στο σπίτι του. Ο Σεργέη όμως δείχε δύναμη, χρήμα, κύρος. Εκείνος μπορούσε να λύσει όλα τα προβλήματα. Και ο Ντένις, όσο κι αν πονούσε, αναγκάστηκε να το παραδεχτεί. Πέρασαν χρόνια. Ο Ντένις προσπάθησε ειλικρινά να τη βγάλει από το μυαλό του. Βγήκε με γυναίκες, προσπάθησε να φτιάξει σοβαρή σχέση, να κάνει οικογένεια. Αλλά καμία δεν έφτανε, εκείνη την εικόνα που είχε χαραχτεί μέσα του. Του φαίνονταν όλες ξένες. Λίγο ψεύτικες. Και ο ίδιος μισός. Η Καρίνα ήταν η μόνη του σκέψη. Κοιτούσε φωτογραφίες της, θυμόταν τις λίγες του συναντήσεις, αναρωτιόταν πως ζει τώρα στη Μόσχα. Με έναν άντρα πλούσιο και ισχυρό, αλλά τον αγαπάει. Τον σκέφτεται ποτέ. Κάποτε έμαθε από κοινές γνωριμίες ότι η Καρίνα έγινε μητέρα. Η καρδιά του χτύπησε σαν τρελή. Ήθελε να τη βρει, να τη συγχαρεί, να της πει ότι την αγαπά. Μα ο αριθμός της είχε αλλάξει. Και στο προφίλ της δεν εμφανιζόταν πια. Και τότε ο Ντένις έκανε κάτι παράλογο. Πήγε στη Μόσχα. Έμαθε που δουλεύει ο Σεργέη, νίκιασε αυτοκίνητο, στάθμευσε κοντά σε ένα επιβλητικό κτίριο με κολόνες και γύψινα στολίδια. Και περίμενε. Δεν είχε δει ποτέ το Σεργέη από κοντά. Μα όταν τον είδε να βγαίνει από το αυτοκίνητό του, τον αναγνώρισε αμέσως. Είχε γίνει πιο ογκώδης. Είχε αρχίσει να ρεώνει το μαλλί του. Έμοιαζε τρομακτικά με εκείνον το χυδαίο τύπο από το γάμο της Οξάνας. Ο Ντένις κάθισε εκεί όλη μέρα. Παρακολουθούσε την πόρτα. Περίμενε να δει την Καρίνα. Να μάθει που ζει. Η καρδιά του χτυπούσε τόσο δυνατά, που νόμιζε πως θα σπάσει. Τα χέρια του πάγωναν. Ίδρωνε. Και ένιωθε γελίος, τόσο δυνατά συναισθήματα για μια γυναίκα που την είδε ελάχιστες φορές. Κι όμως δεν μπορούσε να σταματήσει. Γύρω στις 6, ο Σεργέη βγήκε, μίλησε λίγο με έναν άλλον, βαρύ, άντρα, και μπήκε στο αυτοκίνητό του. Ο Ντένις τον ακολούθησε. Όχι ακριβώς κολλητά. Άλλοτε πίσω του, άλλοτε κρυμμένος πίσω από άλλα αυτοκίνητα. Και τελικά ο Σεργέη έστριψε σε έναν οικισμό με ψηλούς φράχτες. Βίλες. Παλάτια. Πισίνες, συντριβάνια, παιδικές χαρές. Όλα έσταζαν χρήμα. Ο Ντένις ένιωσε να τον πνίγει κάτι. Εδώ ζει τώρα η Καρίνα. Ο Σεργέη μπήκε μέσα από τις πύλες. Ο Ντένις πέρασε μπροστά για να μην τραβήξει προσοχή, πάρκαρε πιο κάτω και γύρισε με τα πόδια. Κοίταζε τον κήπο, το σπίτι, την πισίνα. Σε ένα παράθυρο του δεύτερου ορόφου πέρασε μια σκιά. Η καρδιά του σφίχτηκε. Μήπως είναι εκείνη? Εκείνο το βράδυ κοιμήθηκε στο αυτοκίνητο. Θα μπορούσε να πάει στο ξενοδοχείο, είχε κλείσει δωμάτιο, αλλά ήθελε να είναι κοντά της, έστω έτσι. Το πρωί, ο Σεργέη έφυγε για δουλειά.
Ο Ντένις πήρε θέση ξανά, απέναντι από τις πύλες. Ήθελε μόνο να τη δει. Γύρω στις 10, βγήκε μια γυναίκα περίπου 40 χρονών. Έμοιαζε με Μέρι Πόπινς. Μάλλον Νταντά. Κρατούσε από το χέρι 2 μικρά, ένα αγοράκι περίπου 4 και ένα κοριτσάκι γύρω στα 2. Τα παιδιά ήταν γλυκύτατα. Μεγάλα μάτια, ροδαλά μάγουλα, χαμόγελα. Και δεν μοιάζαν με την Καρίνα. Ο Ντένις κατάλαβε, αυτά είναι τα παιδιά της. Η Νταντά τα έβγαλε βόλτα περίπου 1 ώρα και μετά τα πήρε μέσα. Και ύστερα βγήκε εκείνη. Η Καρίνα. Μεγαλύτερη. Πιο σοβαρή. Μα πανέμορφη. Με ένα ελαφρύ κοστούμι παντελονιού, τα μαλλιά πιασμένα. Έμοιαζε με γυναίκα δυνατή, κομψή, του κόσμου της. Ο Ντένις ετοιμάστηκε να τη φωνάξει. Μα τότε πετάχτηκε έξω το αγοράκι. Έτρεξε πάνω της. Εκείνη γύρισε και το αγκάλιασε, γελώντας. «Γιατί πρέπει πάντα να φεύγεις», διαμαρτυρήθηκε εκείνο. «Γιατί δεν παίζεις μαζί μου?» Η Καρίνα το φίλησε. «Ξέρεις, σήμερα ο μπαμπάς έχει πολύ σημαντικό πράγμα. Ανοίγουμε ένα φούρνο. Θυμάσαι?» Το παιδί έγνεψε στενοχωρημένο, τη φίλησε και αυτό και έτρεξε προς την κούνια. Και ο Ντένις είδε στο πρόσωπο της Καρίνας κάτι που το διέλυσε. Ευτυχία. Γαλήνη. Αγάπη. Μια οικογένεια. Ένα σπίτι. Ένα κοινό όνειρο. Τότε ο Ντένις ένιωσε ότι θα ήταν έγκλημα να εμφανιστεί από το πουθενά. Να χαλάσει αυτό το ηρεμισμένο, ολοκληρωμένο τοπίο. Κατάλαβε ότι είχε φτιάξει μέσα του έναν κακό Σεργέη, έναν γάμο χωρίς αγάπη, μια γυναίκα που χρειάζεται διάσωση. Κι όμως, μπροστά του έβλεπε κάτι άλλο. Ίσως ο Σεργέη να μην ήταν τέρας. Ίσως να ήταν καλός πατέρας. Ίσως η Καρίνα να ήταν πραγματικά ευτυχισμένη. Κι έτσι ο Ντένις έφυγε. Απλώς γύρισε την πλάτη και πήγε στο αυτοκίνητό του. Και μετά το μετάνιωσε όσο δεν περιγράφεται. Έβριζε τον εαυτό του. Δειλό. Ανόητο. Έπρεπε να της μιλήσει. Να την κοιτάξει στα μάτια. Να μάθει την αλήθεια. Αλλά δεν το έκανε. Και αυτό, όπως είπε αργότερα στη Βέρα, δεν το συγχώρεσε ποτέ στον εαυτό του. Ο Ντένις σταμάτησε για λίγο, το βλέμμα του γεμάτο πόνο. Η Βέρα του έπιασε το χέρι. Ένιωσε πόσο δύσκολο του ήταν να συνεχίσει. Και ο Ντένις της ψιθύρισε. «Εσύ είσαι καλή. Τρυφερή. Καταλαβαίνεις. Είσαι το καταφύγιό μου. Μαζί σου στάθηκα όρθιος. Είμαι τυχερός». Η Βέρα έγνεψε. Το ήξερε πως την εκτιμά, πως τη σέβεται, πως της είναι ευγνώμων. Αλλά τώρα το καταλάβαινε καθαρά. Ο Ντένις δεν την αγάπησε ποτέ όπως αγάπησε την Καρίνα. Η ζήλια της έσφιξε το στήθος. Ο Ντένις συνέχισε. Μετά από εκείνο το ταξίδι προσπάθησε να μην παρακολουθεί άλλο τη ζωή της Καρίνας. Ήταν δύσκολο. Οι μόνοι δεσμοί ήταν κοινές γνωριμίες και λίγες φίλες της. Παλιά ρωτούσε. Μετά σταμάτησε. Προσπάθησα να τη ξεχάσω. Είναι ευτυχισμένη. Έχει παιδιά. Εγώ δεν θα μπορούσα να της δώσω μικρόν με τόνο τι της έδωσε ο Σεργέη. Και τότε, περίπου έναν χρόνο μετά τη Μόσχα, έγινε κάτι που το διέλυσε. Ένα πρωί στη δουλειά άκουσε 2 γυναίκες να σχολιάζουν μια είδηση. Ένας πλούσιος επιχειρηματίας από τη Μόσχα σκότωσε τη γυναίκα του. Το έκανε, έλεγαν, σε κρίση ζήλιας ή οργής. Έκρυψε το σώμα στο δάσος. Δήλωσε εξαφάνιση και, το χειρότερο, συμμετείχε στις έρευνες, έκανε τον απελπισμένο σύζυγο μπροστά σε όλους. Και τη γυναίκα σαν μοντέλο. Έλεγε η μία. 2 παιδιά και εκείνος έπαιζε θέατρο. Συμπλήρωνε η άλλη. Ο Ντένις ένιωσε να του κόβονται τα γόνατα. Κοίταξε πάνω από τον ώμο του στην οθόνη. Και εκεί ήταν μια φωτογραφία. Η Καρίνα. Χαμογελούσε από μια εικόνα στην οθόνη. Ο Ντένις δεν θυμόταν τι έγινε μετά ακριβώς. Ζαλίστηκε, αλλά δεν λιποθύμησε. Μόνο ένιωσε ότι όλος ο κόσμος γκρεμίστηκε. Τηλεφώνησε σε όσες φίλες της Καρίνας είχε ακόμα αποθηκευμένες. Όλες επιβεβαίωσαν, δεν ήταν λάθος. Η Καρίνα είχε φύγει. Και τότε ο Ντένις ένιωσε κάτι τρομακτικό. Ενοχή. Θα μπορούσα να το είχα αποτρέψει, έλεγε μέσα του.
Θα μπορούσα, αν δεν είχα φύγει τότε. Την ημέρα εκείνη έφυγε από τη δουλειά χωρίς να πει τίποτα. Αγόρασε ένα μπουκάλι δυνατό αλκοόλ και το ήπιε σχεδόν όλο μόνος του, στην κουζίνα. Ήθελε απλώς να σβήσει. Όμως το πρωί ήρθε η κόλαση. Πονοκέφαλος, ναυτία και μαζί ο τρόμος που ξαναγύρισε σαν κύμα. Έκλαιγε χωρίς να το καταλαβαίνει. Θυμόταν την Καρίνα νέα, στην ταράτσα, και μετά την Καρίνα ώριμη, με το παιδί στην αγκαλιά. Μισούσε τον Σεργέη. Μισούσε τον εαυτό του. Μισούσε ακόμη και εκείνους που ήξεραν και δεν του είχαν πει τίποτα. Και τότε ο Ντένις έπεσε στο ποτό. Πρώτη φορά στη ζωή του. Δεν άντεχε να ζει με καθαρό μυαλό. Ήταν πάρα πολύ βαριά. Έχασε τη δουλειά του. Τα λεφτά του εξαφανίστηκαν. Η ζωή του κατρακύλησε. Και δεν τον ένοιαζε. Ώσπου τον έσωσαν οι φίλοι του. Ο Λιώχα, ο Κυρίλ, ο Αντρέη, οι παλιοί συμφοιτητές, τον μάζεψαν κυριολεκτικά από το πάτωμα. «Τι κάνεις στον εαυτό σου», φώναζε ο Λιώχα. «Και τι να κάνω», απαντούσε ο Ντένις, σαν άδειος. Ο Κυρίλ του έβαλε το χέρι στον ώμο. «Σκέψου τα παιδιά της Καρίνας». Ο Ντένις τον κοίταξε χαμένος. «Παιδιά?» «Έχει 2. Αγοράκι και κοριτσάκι. Ζλάτα και...» «Ντένις». Ο Ντένις πάγωσε. «Το αγόρι το λένε Ντένις». «Ναι», είπε ο Λιώχα χαμηλά. «Το ονόμασε έτσι. Νομίζεις είναι τυχαίο?» Ο Ντένις άνοιξε τα μάτια του διάπλατα. Σαν να ξύπνησε. «Πού είναι?» «Εδώ. Στην πόλη μας», είπε ο Λιώχα. «Τα πήρε η γιαγιά της Καρίνας. Η Ναντιέζντα Ανατόλιευνα. Πολύ ηλικιωμένη. Παλέψαμε να τη βοηθήσουμε να πάρει την κυδαιμονία. Αλλιώς θα τα έστελναν σε ίδρυμα. Οι γονείς του Σεργέη δεν τα θέλησαν. Είχαν κακές σχέσεις με την Καρίνα». Ο Ντένις ένιωσε να το χτυπά ρεύμα. Από εκείνη τη στιγμή δεν ξαναείπιε. Χρειάστηκε 1 εβδομάδα να συνέλθει. Να καθαρίσει το σπίτι. Να σταθεί στα πόδια του. Οι φίλοι του ήταν δίπλα του. Του μίλησαν για τη γιαγιά της Καρίνας, καλή, τρυφερή, δυνατή. Η είδηση την τσάκισε, αλλά δεν είχε δικαίωμα να λιώσει. Έπρεπε να σώσει τα παιδιά. Και ο Ντένις πήγε. Πρώτη φορά μπήκε στο μικρό σπίτι της Ναντιέζντα Ανατόλιευνα μαζί με το Λιώχα. Η γιαγιά τον ήξερε ήδη και του ήταν ευγνώμων. Μικρό διαμέρισμα. Παλιά έπιπλα. Αλλά καθαρό, ζεστό, περιποιημένο. Εκεί μεγάλωσε η Καρίνα. Η Ναντιέζντα Ανατόλιευνα ήταν μικροκαμωμένη, με ζωηρά μαύρα μάτια και μια αξιοπρέπεια σχεδόν βασιλική. Η Καρίνα, φαινόταν, είχε πάρει πολλά από εκείνη. Ο Ντένις στεκόταν άβολα στην πόρτα. «Θέλω, αν μου το επιτρέψετε, να βοηθήσω. Να συμμετέχω στην ανατροφή των παιδιών. Να σας στηρίξω». Η γιαγιά χαμογέλασε ζεστά. Τους έβαλε στην κουζίνα. Έφτιαξε τσάι. Και η αμηχανία του Ντένις έσβησε σαν να μην υπήρξε ποτέ. Μίλησαν για την Καρίνα. Προσεκτικά. Χωρίς λεπτομέρειες της τραγωδίας. Κι όμως, κάποια στιγμή, γέλασαν κιόλας, όταν η γιαγιά θυμήθηκε αστείες ιστορίες από τα παιδικά της. Στον τοίχο υπήρχε μια μεγάλη φωτογραφία, η Καρίνα στα 12, 13. Χαμογελούσε πλατιά, σαν να ήταν και εκείνη εκεί, στην κουζίνα, μαζί τους. Και μετά μπήκαν τα παιδιά. Μια γειτόνισσα τα έφερε από τον παιδικό σταθμό. Βοηθούσε τη γιαγιά, γιατί τα πόδια της είχαν αρχίσει να την προδίδουν. Ο Ντένις τα είδε. Τη Ζλάτα και το μικρό Ντένις. Το αγόρι ήταν 5. Το κοριτσάκι 3. Μεγάλα μάτια, ροδαλά, γελαστά. Έτρεξαν στη γιαγιά τους, μετά αγκάλιασαν και το Λιώχα. Ήδη τον ήξεραν. Και η Ζλάτα έμοιαζε στην Καρίνα τρομακτικά. Τα ίδια μάτια. Οι ίδιες γραμμές στο πρόσωπο. Οι ίδιες βλεφαρίδες. Ο Ντένις ένιωσε την καρδιά του να γεμίζει κάτι που δεν ήξερε ότι μπορεί να νιώσει. Τρυφερότητα. Αγάπη. Μια ευθύνη που το ξύπνησε. Και από τότε άρχισε να πηγαίνει σχεδόν κάθε μέρα. Σιγά σιγά έκανε επισκευές στο σπίτι. Άλλαξε τα πετσαρίες, έφτιαξε τα υδραυλικά, έβαψε τα ταβάνια, έστησε γωνιά για τα παιδιά, αγόρασε όμορφα παιδικά έπιπλα. Τα πήγαινε γιατρούς. Πλήρωνε δραστηριότητες,
καράτε, αγγλικά. Έβγαινε μαζί τους βόλτες. Τα βοηθούσε με το διάβασμα. Και δέθηκε. Τα παιδιά δέθηκαν μαζί του. Έγιναν, σιγά σιγά, δικά του. Η Ναντιέζντα Ανατόλιευνα τον ευχαριστούσε συνέχεια. Δεν ξέρω πώς θα τα κατάφερνα χωρίς εσένα. Αλλά είχε και φόβους. Αυτό που κάνεις μπορεί να σου χαλάσει την προσωπική σου ζωή. Ποια γυναίκα θα θέλει άντρα που ξοδεύει χρόνο και χρήμα για παιδιά που δεν είναι δικά του? Ο Ντένις γελούσε. Και ποιος είπε ότι θέλω να παντρευτώ τώρα? Αυτό είναι λάθος, έλεγε εκείνη. Κάποια μέρα πρέπει να σκεφτείς και τον εαυτό σου. Και τότε εδώ, όπως είπε ο Ντένις, κοιτώντας τη Βέρα, γνώρισε εκείνη. Και κατάλαβα ότι δεν χάθηκαν όλα, είπε με χαμόγελο. Νόμιζα ότι μετά την Καρίνα δεν θα μπορούσα να αγαπήσω κανέναν. Κι όμως, εσύ είσαι δικός μου άνθρωπος. Καλή, τίμια, ζεστή. Εσένα μπορώ να εμπιστευτώ. Η Βέρα τον άκουγε με ανοιχτό στόμα. Και τελικά το ρώτησε, αυτό που έκαιγε μέσα της από την αρχή. Γιατί δεν μου τα είπες για τα παιδιά? Ήξερες ότι θα σε στήριζα. Ειδικά σε αυτό. Κάνεις κάτι πολύ όμορφο. Γιατί το έκρυβες? Ο Ντένις αναστέναξε. Η Ναντιέζντα Ανατόλιευνα με απέτρεψε. Έλεγε ότι κάθε γυναίκα θα δυσκολευτεί αν ο άντρας της είναι τόσο μπλεγμένος στη ζωή μιας άλλης οικογένειας. Και θα είναι διπλά δύσκολο αν μάθει ότι βοηθά τα παιδιά της γυναίκας που κάποτε αγάπησα. Φοβήθηκε ότι θα καταστρέψει τη νέα μου ζωή. Όταν η γιαγιά έμαθε για τη Βέρα, προσπάθησε να μειώσει τις επισκέψεις του. «Χτίσε τη δική σου οικογένεια», του έλεγε. Η Ζλάτα και ο Ντένις μεγάλωσαν. Δεν χρειάζονται τόσο. Μα ο Ντένις δεν άντεχε χωρίς αυτά. Και τα παιδιά επίσης τον περίμεναν. Έτσι συνέχισε να τα βλέπει, σχεδόν κάθε μέρα μετά τη δουλειά, έστω για 1 ώρα. Εδώ και καιρό ήθελα να σου το πω, παραδέχτηκε. Αλλά δεν ήξερα πώς. Και μετά το βρήκες μόνη σου. Ίσως έτσι να ήταν καλύτερα. Και τότε η ιστορία πήρε την τελική της μορφή. Γιατί η υγεία της Ναντιέζντα Ανατόλιευνα χειροτέρεψε. Έπαθε έμφραγμα. Την έσωσαν, αλλά μετά το νοσοκομείο δεν μπορούσε πια να κρατήσει 2 παιδιά. Και ο Ντένις, μαζί με τη Βέρα, πήραν την κυδαιμονία. Τα παιδιά μετακόμισαν στο σπίτι τους. Και την προγιαγιά την επισκέπτονταν σχεδόν κάθε μέρα, ευτυχώς το σπίτι της ήταν κοντά. Η Βέρα, με τη σειρά της, δέθηκε με τα παιδιά με όλη της τη ψυχή. Η Ζλάτα και ο μικρός Ντένις την περίμεναν με ανυπομονησία, της έλεγαν τα νέα τους, τη ρωτούσαν συμβουλές. Φαινόταν πως τους έλειπε η γυναικεία ζεστασιά. Και στη Βέρα έλειπαν εκείνα. Αν δεν τα έβλεπε 2-3 μέρες, ήδη τις έλειπαν. Μια μέρα, σε έναν παλιό πάρκο, ένα ηλιόλουστο πρωινό του Οκτώβρη, περπατούσαν οι 4 τους στην πλατιά αλέα. Τα φύλλα έτριζαν κάτω από τα πόδια. Η μικρή Ζλάτα έλεγε με απόλυτη σιγουριά. «Σινεμά». Ο Ντένις, το αγόρι, διαφωνούσε. «Τσίρκο». Οι μεγάλοι κοιτάχτηκαν και χαμογέλασαν. «Λοιπόν», είπε ο Ντένις ο άντρας, «μάλλον θα πάμε και σινεμά και τσίρκο». Τα παιδιά φώναξαν μαζί. «Ουρά!» «Μόνο που θα φύγει όλη η Κυριακή», είπε η Βέρα, προσποιούμενη αυστηρότητα. «Και τα μαθήματα?» «Θα τα κάνουμε το βράδυ», υποσχέθηκε ο μικρός Ντένις. Η Ζλάτα σήκωσε το βλέμμα της πονηρά. «Και θα μας βοηθήσετε, έτσι?» «Φυσικά», είπε η Βέρα και την κοίταξε με τέτοια αγάπη, που ο Ντένις ένιωσε κάτι να γεμίζει μέσα του. Ευτυχία. Αληθινή. Οι φόβοι της Ναντιέζντα Ανατόλιευνα δεν βγήκαν. Η Βέρα δεν έκανε σκηνές. Δεν ζήλεψε τα παιδιά. Δεν έσπασε το σπίτι. Αντίθετα, έγινε η γέφυρα που τους ένωσε όλους. Και η ίδια η Βέρα, για πρώτη φορά στη ζωή της, ένιωθε πως έχει όλα όσα χρειάζεται μια γυναίκα. Έναν αγαπημένο άντρα. 2 παιδιά που τη θέλουν. Και μια οικογένεια που, όσο και αγεννήθηκε από πόνο, έμαθε τελικά να ζει με αγάπη.